Το κατόφλι του ανακριτή πέρασαν σήμερα οι τέσσερις κατηγορούμενοι αλβανικής υπηκότητας για τη ληστεία σε βάρος μιας 79χρονης γυναίκας στην περιοχή της Χερσονήσου την περασμένη Κυριακή. Οι δύο που κατηγορούνται ως οι φυσικοί αυτούργοι της ληστείας κρίθηκαν προφυλακιστέοι και πήραν το δρόμο για τη φυλακή. Την πράξη ομολόγησε ο ένας που δήλωσε μεταμέλεια και ζήτησε συγγνώμη, ενώ ο δεύτερος αρνήθηκε κάθε εμπλοκή. Ζητάω συγγνώμη για την πράξη μου. Ελεύθεροι με περιοριστικούς όρους αφέθηκαν μέχρι την εκδίκαση της υπόθεσης οι έτεροι δύο που επίσης αρνούνται τις κατηγορίες που τους προσάπτονται. Πλήρη άγνοια για το περιστατικό δήλωσε ο πρώτος που κατηγορείται για συναυτουργία. Είμαστε αρκετά ικανοποιημένοι δεδομένου ότι από τα αποδεικτικά στοιχεία τα οποία προσκομίσαμε επιβεβαιώθηκαν οι πρωτογενώς επιβιθέντες ισχυρισμοί ότι δηλαδή είναι αθώος. Σε κάθε περίπτωση θέλω να εκφράσω για την βαρέθειά μου που τα δικαιοδοτικά όργανα με απροσαπόλυτη κρίση και νυφαγιότητα επισκόπησαν όπως έπρεπε ανεπηρέαστο το αποδεικτικό υλικό. Αρνήθηκε την κατηγορία της άμεσης συνέργειας και το τέταρτο άτομο που σύμφωνα με το κατηγορητήριο έδωσε το πράσινο φως στους δράστες να εισβάλλουν στο διαμέρισμα. Μάλιστα μέχρι το πρωί διέφευγε της σύλληψης, ωστόσο εμφανίστηκε σήμερα στο δικαστικό μέγαρο μαζί με το δικηγόρο του. Οικογενειάρχης με δύο παιδιά και μόνιμη κατοικία από το 91 στην περιοχή της Χερσονήσου. Η εμπλοκή του συνιστάται στο ότι ο ένας εκ των δύο που κρατήθησαν Αλβανών υπηκών και κατηγορουμένων τον ενέπλεκε και αυτόν. Αυτό το κομμάτι δεν επιρρώθηκε από κανένα άλλο αποδεικτικό στοιχείο και επομένως τα δικαιοδοτικά όργανα που είχαν την ευθύνη των κατηγορουμένων για το αφενή τύχη τους μετά τις απολογίες τους έκριναν ότι αρκούσαν οι περιοριστικοί όροι στο δικό μου για να αφαιθεί ελεύθερος για να πάει στα παιδιά του. Η άμεση εξιχνίαση της υπόθεσης από τους αστυνομικούς του τμήματος Χερσονήσου είχε εξελιχθεί σε ζήτημα τιμής. Το περιστατικό θεωρείται αδιανόητο εν μέσω της κρίσης του κορονοϊού που έχει αναγκάσει ηλικιωμένους και ευάλωτους ανθρώπους να βρίσκονται απομονωμένοι στα σπίτια τους. Όπως η 79χρονη γυναίκα που είδε έντρομοι δύο από τους δράστες να εισβάλλουν στο διαμέρισμά της, να τη δένουν και να τη φημώνουν με στόχο να αφαιρέσουν χρήματα και κοσμήματα. Χωρίς όμως να βρουν τίποτα άλλο από μια αλυσίδα, τη βέρα και ένα δαχτυλίδι που φορούσε η γυναίκα που έζησε στιγμές αγωνίες στα χέρια τους. Μόλις αντιλήφθηκαν την παρουσία μου, με άρπαξαν και με ακινητοποίησαν στο πάτωμα. Ούρλιαξα, αλλά με φήμωσαν με ταινία στο στόμα και στα χέρια. Όλα αυτά χωρίς να υπολογίσουν τις κάμερες που κατέγραψαν τις κινήσεις τους γύρω από την κατοικία του θύματος, δίνοντας το έναυσμα στην αστυνομική έρευνα, με πληροφορίες να αναφέρουν ότι έχει βρεθεί και η άκρη του νήματος στην υπόθεση μιας ακόμα διάρρηξης. Η ηλικιωμένη, η οποία είναι καλά στην υγεία της, κατάφερε να λυθεί και να ειδοποιήσει το γιο της, ο οποίος έσπευσε κοντά της και ειδοποίησε την αστυνομία. Σε έφοδο στο σπίτι των δύο βασικών κατηγορουμένων βρέθηκαν και κατασχέθηκαν τα κοσμήματα της ηλικιωμένης, ένα σιβερένιος λωστός, ένα κινητό τηλέφωνο και 4 κάρτες κινητής τηλεφωνίας.